κυρία Αθηνά Μιχαηλίδου. Έντιμε κύριε Βουλευτή Αβέροφ Νεοφύτου. Πανωσιολογιότατη Αρχιμανδρίτη κυρία Αγαθόνη. Σεβαστοί πατέρες, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, αγαπημένα μας αδέλφια. Με ιδιαίτερη τιμή και συγκίνηση συγκεντρωθήκαμε σήμερα για να τιμήσουμε τον Άγιο Νεκτάριο, τον Επίσκοπο Πενταπόλεως και θαυματουργό έρισμα της Αίγινας, εστιάζοντας στο ρόλο του ως παιδαγωγού και διδασκάλου. Η ζωή και το έργο του Αγίου Νεκταρίου αποτελούν φωτεινό παράδειγμα για όλους εμάς, ιδιαιτέρως στον τομέα της εκπαίδευσης και της πνευματικής καθοδήγησης. Ξεκινώντας την απόψινή μας εκδήλωση, θα θέλαμε να απευθύνουμε θερμές ευχαριστίες και ευγνωμοσύνη στον Πανιερότατο Μητροπολίτη Κίκου και Τηληρίας κύριο Νικηφόρο για την ευγενική παραχώρηση της αίθουσας τελετών του Πολιτιστικού Ιδρύματος Αρχάγγελος της Ιεράς Μονής Κίκου, προκειμένου να πραγματοποιηθεί η εκδήλωση, και για την ευγενική συγκατάθεσή του για την παρουσία του ιεροψαλτικού χορού της Ιεράς Μονής Κίκου και του νεοσύστατου γυναικείου χορού αποφύτων, πτυχιούχων και διπλωματούχων της Σχολής Βυζαντινής Μουσικής της Ιεράς Μονής Κίκου, οι οποίοι θα ψάλλουν αναστάσιμους ύμνους, καθώς και ύμνους που έχει γράψει ο εκλεκτός του Θεού Άγιος Νεκτάριος, προσδίδοντας μια ιδιαίτερα πνευματική διάσταση. Επίσης, ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Πανωσιολογιότατο Σεβαστό Αρχιμανδρίτη Αγαθόνικο, που βρισκόταν από την αρχή δίπλα μας, υποστηρίζοντας τη διοργάνωση αυτής της εκδήλωσης. Ιδιαίτερες ευχαριστίες εκφράζουμε και στην Υπουργό Παιδείας, Αθλητισμού και Νεολαίας, κυρία Αθηνά Μιχαηλίδου, της οποίας η παρουσία και η υποστήριξη, θέτοντας την εκδήλωση υπό την αιγίδα της, μας τιμά ιδιαιτέρως. Προσευχόμαστε ο Θεός να την ενδυναμώνει και να τη φωτίζει στο δύσκολο έργο της. Και φυσικά, ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς που μας τιμάτε απόψε με την παρουσία σας. Η παρουσία σας προσδίδει ιδιαίτερη αξία στην εκδήλωσή μας. Είναι μια ευκαιρία να ανακαλύψουμε μαζί την πλούσια πνευματική κληρονομιά που μας άφησε ο Άγιος της υπομονής, της ταπείνωσης και της αγάπης. Ευχόμαστε η απόψινή συνάντηση να γίνει πηγή έμπνευσης και πνευματικής αναζήτησης για όλους μας. Συνεχίζουμε την εκδήλωσή μας με το απολυτίκιο του Αγίου Νεκταρίου, το οποίο θα ψάλει ο ιεροψαλτικός χορός και νεοσύστατος γυναικείος χορός της Ιεράς Μονής Κίκου, υπό τη διεύθυνση του κύριου Άριστου Θουκυδίδη. Ο ψαλτικός χορός, με τη δική του ερμηνεία, θα προσφέρει την πνευματική αγαλίαση και την πρέπουσα ευλάβεια και τιμή στον Άγιο της καρδιάς μας, τον Άγιο Νεκτάριο. Ας ενώσουμε και εμείς τις φωνές μας, υποδεχόμενοι νοερά την παρουσία, την προστασία και τις πρεσβείες του. See
καλωσορίσουμε αυτή την εκδήλωση είναι η ανησυχία μας για τα αυξημένα προβλήματα που παρατηρούμε στις ανθρώπινες σχέσεις. Οι ανθρώπινες σχέσεις νοσούν. Δεν συζητάμε μεταξύ μας, αλλά φωνάζουμε. Ο καθένας εμένει και επιμένει στη θέση του. Ο διάλογος μετατράπηκε σε μονικό μονόλογο. Η απομάκρυνση ανάμεσά μας αυξάνεται. Ο εγωισμός, αυτό το υπερτροφικό εγώ, κυκλοφορεί παντού με το κεφάλι ψηλά. Δεν κοιτάζει γύρω. Δεν το ενδιαφέρει τι συμβαίνει γύρω του. Αυτό που το ενδιαφέρει είναι να είναι το ίδιο καλά. Το καημένο εμείς μείωσε την κυκλοφορία του. Το συναντά σπανίως και κάπου σε κάποιες απομακρυσμένες γειτονιές. Οι ανθρώπινες σχέσεις σε όλους τους τομείς και στην εκπαίδευση γίνονται όλο και δυσκολότερες. Το χάσμα ανάμεσα στους εκπαιδευτικούς και στους μαθητές μεγαλώνει. Η λέξη σεβασμός σχεδόν ανύπαρκτη. Η επικοινωνία δέχεται παρεμβολές και το θράσος με το εγωιστικό ύφος πορεύονται χέρι-χέρι. Παρατηρώντας λοιπόν αυτή την οσιρή κατάσταση στην οποία βρισκόμαστε σήμερα, αυτό το χάσμα που διαρκώς μεγεθύνεται ανάμεσα στις ανθρώπινες σχέσεις, θα επιχειρήσουμε σήμερα, αναζητώντας τη θεραπεία αυτής της πνευματικής κρίσης, να εμβαπτιστούμε εκ νέου, μέσα από τη μορφή του Αγίου Νεκταρίου, ενός Αγίου που υπήρξε σπουδαίος παιδαγωγός, φωτεινός δάσκαλος, άνθρωπος της υπομονής και της ταπείνωσης. Η ευλογημένη γέφυρα που ονομάζεται Άγιος Νεκτάριος, η γνωριμία και η εμβάθυνση στα λόγια και στα έργα του θα βοηθήσει στη θετική βελτίωση της ποιότητας όλων των ανθρώπινων σχέσεων. Πρώτα-πρώτα, θα μας βοηθήσει να ξανασυστηθούμε με τον εαυτό μας και μετά με τους συνανθρώπους μας. Είναι ο Άγιος που διακήρυται πως όλα νικιούνται. Τίποτα δεν πρέπει να μας απελπίσει. Στη συνέχεια, η ηθοποιός και τραγουδίστρια Χριστίνα Γαβριλίδου θα απαγγείλει ένα απόσπασμα από το ποίημα στην Υπεραγία Θεοτόκο της Οσίας Ξένης της Τυφλής. Η Οσία Ξένη Τυφλή ήταν η πρώτη ηγουμένη της Ιεράς Μονής του Αγίου Νεκταρίου στην Αίγινα. Καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής της υπήρξε αγία μορφή, πρικισμένη με πολλές αρετές και ευαίσθητη ψυχή. Αυτές τις αρετές τις επεσήμανε πρώτος ο Άγιος Νεκτάριος και φρόντισε να τις αναδείξει. Εκτός από τον αγιασμένο της βίο, είχε και θαυμάσιο ποιητικό ταλέντο. Έγραφε ύμνους στον Χριστό, στην Παναγία και στους Αγίους. Ονόμα γλυκύτατον, υπέρψης της ψυχής μου, μνημόνια φροσύνη μου και γαλλίασής μου. Όνομα υπερήμνητον, υπερευλογημένον, γλυκή και υπερπόθητον, υπερευλογημένον. Σύντας καρδίας των πιστών, εφραίνεις και δροσίζεις, και τας ψυχάς των ευσεβών, λαμπρύνεις και φωτίζεις. Παράκληση αισθάνομαι, φως και παραμυθία. Ως άκησε υμνολογώ, πανύμνητε Μαριά. Ως της ελπίζει επισέ και σε επικαλείται. Από κινδύνου σώζεται, θάνατον δεν φοβείται. Προσπλήττω η ταλέπορος, ζητώ του έλεος σου, όπως γεννής μεσήτρια, αγνή πρώτον ιό σου. Είναι η δίτη θλίψη μου, ακούσει της φωνής μου και πηχήσει βάλσαμο, ελέους της ψυχής μου. Να καταπέμψει δια σου την άνωθεν ειρήνη
εξύψουσιαν δύναμη, χαράν και ευφροσύνη. Πάσα εκτίσεις δια σου, αγάλεται και χέρι, και δια τούτου έκαστος τα χέρι σοι προσφέρει. Χαίρε Μαρία Δέσποινα, αγγέλων υπερτέρα, των ουρανίων στρατιών, υπερενδοξωτέρα. Χαίρε Μαρία των πιστών, ελπίς και σωτηρία. Χαίρε Μαρία Πάναγνε, Θεόν, η τεπετικία. Χαίρε Μαρία η ελπίς της ταπεινής ψυχής μου, το έαρτο γλυκύτατον της σκοτεινής ζωής μου. Ακολουθεί ο ιεράς μονής Κίκου, τα ψάλια, στη χειρά αναστάσιμα των ένων της Αναστάσεως, Πάσχα ιερό και μυροφόροι γυναίκες. Στη χειρό αναστάσιμο του τρίτου ήχου, στο μνήμα σε επεζήτησε. Χαιρετιστήρι ύμνη προς την υπεραγία Θεοτόκο, εκ του Θεοτοκαρίου του Αγίου Νεκταρίου και του Αγνή Παρθένε Δέσποινα, στίχη εκ των οδών Θεοτοκαρίου Αγίου Νεκταρίου. Τον περίφημον ύμνο Αγνή Παρθένε Δέσποινα συνέθεσε ο Άγιος Νεκτάριος στον 19ο αιώνα κατά τη διάρκεια της θητείας του ως διευθυντής της Ριζάριου Σχολής στην Αθήνα. Προσώπου αυτού
Γιώργος Κωνσταντίνου, Χριστίνα Γαβριλίδου, θα ζωντανέψουν στιγμές από τη ζωή του Αγίου μέσα από το βιβλίο «Ο Άγιος του αιώνα μας», ο Όσιος Νεκτάριος Κεφαλάς του Σώτου Χονδρόπουλου. Θα σας μεταφέρω τώρα στην Κωνσταντινούπολη του 1859, όπου ο 13χρονος Αναστάσιος, ο μετέπειτα Άγιος Νεκτάριος, μεταναστεύει μόνος του, ώστε να συνεχίσει τις σπουδές του και παράλληλα να βοηθήσει οικονομικά την οικογένειά του, που ήταν πολύ φτωχή. Εργάζεται σε συσκευαστήριο καπνού. Σαν όνειρο μαγευτικό, θυμάται τα πρώτα βήματα, εκεί, στην πόλη, στην Αγιά Σοφιά, στις εκκλησιές, στο Πατριαρχείο. Αχ, όλα εκεί ήταν όμορφα, όλα κολυμπούσαν και βυθίζονταν σε μια φαντασμαγορία. Ο Βόσπορος, τα πριγκιπόνισσα, τα θεραπιά. Κόσμος απέραντος. Μόνο που η πόλη δεν ήταν ελεύθερη. Δεν ήταν ελληνική. Θυμάται που μόλις πάτησε το πόδι του στο Γαλατά, στο λιμάνι, στα χείλη του αυθόρμητα έφτασε το τραγούδι που του μάθαινε κρυφά η μάνα, να μην τα ακούσουν οι Τούρκοι. Η πόλη από το λίθαργο μια μέρα θα ξυπνήσει. Θα θυμηθεί το βασιλιά, να σκύψει να ρωτήσει. Πες μου αφέντη μαστρανέ, μην έφτασε η ώρα να σβήσουν πια οι στεναγμοί, να ξαναλάμψει η χώρα. Το όνειρο όμως διαλύθηκε και έγινε άγχος σαν έπιασε δουλειά. Ήλιο με ήλιο, σκυφτός, πάνω σε κάσες και κουτιά για ένα κομμάτι πικρό ψωμί. Δεν μπορούσε ποτέ να το φανταστεί πως ήταν τόσο δύσκολη, τόσο τυραννική η ζωή για τα φτωχόπαιδα, που δεν είχαν δόντια, υποστηριχτές, μπαρμπάδες, μεγαλεμπόρους στην απέραντη τούτη πολιτεία. Το συστατικό γράμμα που σήκωνε στο μπογαλάκι του δεν το χρησίμευε σε τίποτα. Ο κ. Θοδωρέλος της Ελετής είχε μεταναστεύσει στην Οδυσσό. Γύρισε δρόμους και δρόμους και χτύπησε πόρτες και τρικέλια, ζητώντας δουλειά, μα κανείς δεν το έδωσε. Ήταν για όλους άγνωστος και ξένος. «Δεν σε γνωρίζουμε», του έλεγαν. Και τον περιεργάζονταν με περιφρόνηση, για να μην φτάσει να ξεπέσει βαστάζω στο λιμάνι ή και κάτι χειρότερο. Αναγκάστηκε να νοικιαστεί σε ένα εργαστήρι που στίβαζε μπάλες στον καπνό και τον τοποθετούσε σε τετράγωνα κουτιά και κάσες. Θα δούλευε από τα χαράματα, όσα με το βράδυ, με μόνη αμοιβή τη διατροφή του. Τίποτα παραπάνω. Θα δούλευε στα κουτιά, στα χαρτόνια, στη συσκευασία και επιπλέον θα έπρεπε να σέρνει το χειράμαξο σε λογής αποστολές, να τρέχει όπου χρειαζόταν για θελήματα, από το πέραν όσα με χαμηλά το Βόσπορο και τα κατάβλα. Το αφεντικό, ένας χυθροπός και αγέλαστος αγριάνθρωπος από την Τένεδο, ψηλός, μελαχρινός, χεροδύναμος, που οι κουβέντες του κατάληγαν σε βρισιές. Μπορούσε να κάνει κι αλλιώς. Κάθε αρχή και δύσκολα, παιδί μου, του είχε πει κι κάτω στην πατρίδα ο πατέρας. Έκανε το σταυρό του ευχαριστημένος, που δεν ξέπεσε στους 5 δρόμους και ρίχτηκε με τα μούτρα σε αυτή την τροχοπέδη. Δούλευε σταθερός και ανίσταχτος,
Έτρεχε νύχτα μέρα σε θερήματα. Τσακιζόταν. Δεν προλάβαινε μήτε την προσευχή του να κάνει όπως πρέπει. Πάντα με λαχτάρα στην καρδιά. Οι μέρες και οι νύχτες έφευγαν. Κυλούσα σαν τις ρόδες της άμαξας και κάπου, μόλις και με τα βία τρύπωνε σε καμιά εκκλησία να κάνει βιαστικά το σταυρό του. Έβλεπε ψηλά τον Παντοκράτορα, τον αγαπημένο του Χριστούλη, που σοβαρός, ανεκτικός και παντογνώστης, ευλογούσε με τα βυζαντινά μακροδάχτυλα και του στέλνε τον ταπεινό της καρδιάς σαν σπασμό. Αντέχω ακόμα, Χριστούλη μου. Για δες. Αντέχω. Ψιθύρισαν τα χείλη του. Ας μη μάθει η μανούλα ότι το αφεντικό πότε με χτυπάει. Γιατί εγώ αντέχω. Δεν πρέπει να στενοχωρούνται κάθε αρχή και δύσκολα. Κάποτε περνώντας έξω από την αρχαία Βυζαντινή Παμακάριστο, που την είχαν οι Τούρκοι μετατρέψει σε τέμενος και την έλεγαν Καχριέ Τζαμί, κοντοστάθηκε και άθελα του δάκρυσε. Θυμήθηκε το χοντρό τετράδιο εκεί στο μπογαλάκι του, που είχε αντιγράψει φίρδιν μύρδιν ρητά από τη γραφή και τους πατέρες, και παρευθύς του κατέβηκε μια ιδέα, να ξεχώριζε τα πιο εντυπωσιακά και με τρόπο να τα περνούσε στα περικαλύματα, στα χαρτιά που έβαζαν τα κουτιά με τον καπνό. Ναι, έτσι κάτι θα πρόσφερε από το θησαυρό της Άγιας πίστης στους ανθρώπους. Κάτι θα έκανε αυτός ο παραμικρός και τυποτένιος για την αγάπη του Χριστούλη, και η ψυχή της γιαγιάς από εκεί πάνω θα έμενε κατενθουσιασμένη, θαυμάσια. Πόση χαρά, πόση χαρά δίνουν τα πνευματικά τα λόγια του Κυρίου. Θαυμάσια. Από τη χαρά του έπιανε να τρέχει, παραλίγο να λοξοδρομήσει, να μπλέξει, να βρεθεί σε κακόφημους μαχαλάδες που δεν σύχναζε ο καλός και νοικοκυρεμένος κόσμος. Απρόσεκτε, με πάτησες. Άκουσε να του φωνάζει κάποιος με περελίνα. Συγγνώμη, αποκρίθηκε και εξακολούθησε να τρέχει. Από τότε λαχτάρα, χαρά και ψυχαγωγία τον αντιγράφει στα χαρτιά των κουτιών τα διάφορα ρητά. Αυτή τη δουλειά της κάνανε αθόρυβα τα βράδια, όταν όλοι σχολούσαν κι άδειαζε ο τόπος. Οι μέρες και οι νύχτες κυλούσαν και πάλι σαν τις ρόδες της άμαξας. Σχεδόν αντέγραψε και σκόρπισε 7 φορές το τετράδιο, ώστε να αποστηθήσει τα περισσότερα ρητά και να τα γράφει παντού και πάντα από μνήμης. Και το περίεργο, που από τότε που άρχισε διπλασιάστηκε η δουλειά και ο τζίρος στο εργαστήρι. Δεν προλάβαιναν να πουλάνε. Αυτός ο ίδιος δεν προλάβαινε να τρέχει σε παραγγελίες και πρατήρια. Αλλά το αφεντικό ποτέ δεν χαμογελούσε. Με τίποτα δεν χαιρόταν. Μάζευε τη μονέτα και έμενε αγέλαστος, πικρόχολος, σκυθροπός. Οι μέρες και οι νύχτες κυλούσαν. Αλλά έγινε και κάτι που δεν υπολόγισε ευθύς αμέσως. Κάτι που του ξέφυγε από τη φροντίδα. Λιώσανε τα μπρίλινα ρούχα, λιώσανε τα παπούτσια του και φάνηκαν οι κάλτσες και τα δάχτυλά του. Στο μεταξύ πλάκωσε χειμώνας, χιόνι. Έπιασαν ατέλειωτες βροχές και υπέφερε. Κρύωνε φοβερά. Πήγε κάποιο βράδυ δειλά-δειλά στα αφεντικό. Καθόταν στο γραφείο του και έτρωγε γαλατομπούρεκο. «Τι θέλεις?» του πέταξε βλοσιρός. «Κύριε, συγγνώμη, λιώσανε τα ρούχα μου. Κοιτάχτε. Να γράψεις στο χωριό σου, να σου αντικαταστήσουν. Είναι πτωχοί,
πολύ πτωχή. Ο πατέρας πήγαινε και έχω δουλειά. Πρόσεξε, γιατί θα σε διώξω. Τράβηξε στη γωνιά του να πλαγιάσει και τα μάτια του βούρκωσαν. Και όλη νύχτα σταγόνα με σταγόνα κατάβρεχαν τα χειρένιο μαξιλάρι. Για μια στιγμή είδε όνειρο. Είδε τον Παντοκράτορα, τον αγαπημένο του Σημά, κάπου στην ακροποταμιά, τον Μπαλουκλή, τον είδε όρθιο και ευθύς άκουσε τη λαλιά του, που τον ρωτούσε γιατί κλαίει έτσι συνέχεια. Αυτός ήταν εκεί στο κρεβάτι του. Οι αποστάσεις και οι χώροι στα όνειρα καταργούνται. Και τέντωσε το λαιμό του. Έκανε να αποκριθεί, όμως παρευθύ σκοβόταν ο ήχος. Δεν τα κατάφερνε. Του κάκου τέντωνε και ξανατέντωνε το λαιμό του. Τι κρίμα! Τι κρίμα! Ένας γλωσσοδέτης τον έπνιγε, τον αχρίστευε. Ένας εφιαλτικός γλωσσοδέτης. Σχεδόν χαράματα ξεπετάκτηκε από το στρώμα, πήρε χαρτί και μολύβι και έγραψε. Χριστούλη μου, με ρώτησες γιατί κλαίω. Λιώσανε τα ρούχα μου, λιώσανε τα παπούτσια μου, βγήκαν τα δάχτυλα μου έξω και υποφέρω, κρυώνω τώρα το χειμώνα. Πήγα χθες βράδυ στον παραφέντη και με έδιωξε. Μου είπε να γράψω στη πατρίδα να μου στείλουν από εκεί. Χριστούλη μου, τόσο καιρό εργάζομαι και δεν έστειλα γρόση στη μητέρα. Τι να κάνω τώρα, πώς να τα καταφέρω δίχως ρούχα. Μπαλώνω και σχίζονται. Συγχώρεσέ με που σε ενοχλώ. Σε προσκυνώ και σε λατρεύω. Ο δούλος σου, Αναστάσιος. Σαν τοποθέτησε το γράμμα στο φάκελο και το σφράγισε, πήρε πάλι το μολύβι στα χέρια και έγραψε «Δια τον Κύριον ημών Ιησού Χριστόν εις τους ουρανούς». Προτού καλουφέξει για να φανούν όγκοι και αντικείμενα, έσυρε τα παπούτσια του στο λαβομάνο. Βασαλήφθηκε με λίγο νερό, μπήθηκε στο άψε, σβήσε και τράβηξε για το ταχυδρομείο. Είχε από χθες να αποστάρει κι άλλα 5 γράμματα. Οι δρόμοι ήταν σχεδόν έρημοι. Κάποιος αλεπιτζής διάβηκε σαν σκιά με τα συνεργά του. Και μόνο ο γείτονας, ο Κύρθεν Μιστοκλής, που διατηρούσε κατάστημα απέναντί τους και πουλούσε κάδρα και κορνίζες και λογής ζωγραφιές, αλλά και τσιγάρα, βρέθηκε κατά μπροστά του. Αναστάση, για πού έτσι χαράματα? Για το ταχυδρομείο. Τόσο πρωί. Λυσμόνισα χθες το βράδυ. Στάσου. Δώσε μου ό,τι έχεις να στα ταχυδρομήσω. Εκεί πάω. Κρυώνεις, καψερέ. Γύρισε πίσω. Θα πάρεις καμιά πούντα έτσι με ταγιάζει. Και ποιος θα σε κοιτάξει? Σας ευχαριστώ. Πως το έγραψε αλήθεια στο άψε σβήσει αυτό το γράμμα. Πως βρέθηκε σε τέτοια παιδική πλήρωση, σε τέτοιο ψυχολογικό σάλτο. Στην ανάγκη, κανείς τα πάντα μετέρχεται. Μήπως του έμενε πια και τίποτα άλλο να πράξει. Αλλά να, θα μένουν για πάντα, μα για πάντα στη μνήμη η ενέργεια και το αποτέλεσμα. Αυτός ο κύριος Θεμιστοκλής, ο γειτονικός καταστηματάρχης, άγγελο να τον πει, αγάπη να τον ονομάσει. Σίγουρα τον έστειλε εκεί κοντά του ο Πανάγιος Θεός. Κάθε μία τέτοια ευεργεσία του Θεού χρεώνει. Χρεώνει τον άνθρωπο και τον κρατά δέσμιο. Φυσικά θα γούρλωσε ο χριστιανός στα μάτια όταν πρόσεξε τον παράξενο εκείνο φάκελο. Το παραβίασε και συγκινήθηκε. Συγκινήθηκε πέρα για πέρα. Σε μια εβδομάδα έστειλε κανονικό ταχυδρομικό δέμα με ρούχα, παπούτσια, εσώρουχα και λεπτά.
Απάνω τοποθέτησε μια κάρτα με καλλιγραφικά κεφαλαία. Ο Χριστός στον Αναστάση. Αδύνατο να περιγράψει τη χαρά του, έπεσε στα γόνατα και ευχαριστούσε εκ βαθέων. Χριστούλη μου, αγαπημένε μου, πόξε βρω ότι θα με λυπηθείς. Από την ευγνωμοσύνη του κόντευε να χάσει το ρυθμό της πραγματικότητας. Ωστόσο ταυτόχρονα ακολούθησε και κάτι άλλο. Ακολούθησε ένα φοβερό επεισόδιο, οδυνηρό, αρκετά λυπητερό και επικίνδυνο, που κι αυτό στάθηκε ευεργεσία, μια και άνοιξε κατόπιν διάπλατα το δρόμο. Το αφεντικό μόλις τον είδε έτσι στα γρήγορα ντυμένο, ποδεμένο του κουτιού, παραξενεύτηκε. Ο αναστραπής τον άρπαξε από το γιακά και πούσε πονεί και πούσε σφάζει. Τον έβερνε με χρυσεμάτων που κλωτσούσε. Κόντευε να τον αφήσει στον τόπο. Του κάκου γονάτιζε. Του κάκου του φιλούσε με σπαραγμό τα χέρια. Δεν είμαι κλέπτης, Κύριε. Δεν είμαι κλέπτης. Πού τα βρήκες? Ο Χριστός. Την αλήθεια σας λέγω. Πάρε κι αυτή, πάρε και την άλλη. Ευτυχώς που πήρε μυρωδιά του θόρυβο και τις φωνές ο γείτονας. Έτρεξε φουριόζος. Σταμάτησε το ξυλοδαρμό. Έδωσε απολογία. Αλλιώς θα βρισκόταν χαμένος. Ποιος ξέβρισε τι τουρκικές φυλακές θα τον έριχνε εκείνο τάσπραχο αφεντικό που μάζευε ασημένιους παράδες και σχεδόν ποτέ δεν γελούσε. Η Χριστίνα θα μας ταξιδέψει στη Χίο, όπου ο Άγιος Νεκτάριος, σε ηλικία 20 χρόνων, διορίζεται δάσκαλος στο χωριό Λυθή. Δέκα χρόνια δάσκαλος. Σε ένα χωριό, σε ένα γραφικό λιμάνι, σημάζει απαλές ψυχές παιδιών και απλοϊκούς γονιούς, ψυχές καθαρές που βασάνιζε η θάλασσα και η φτώχεια. Στο ανήσυχο ρεύμα της ζωής ανακάλυπτε πολύ πιο καθαρά το μεγαλείο και την αλήθεια του Θεού από τη γεύση που έδιδε το ήσυχο και συχνά μελαγχολικό σπουδαστήρι. Ήταν και αυτό ένα στάδιο αναγκαίο. Μέρα με την ημέρα, δύο πράγματα ξεκαθάριζαν και αποτυπώνονταν βαθιά στην ψυχή. Το πρώτο, ότι ο άνθρωπος είτε το θέλει είτε δεν το θέλει, γεννιέται αμαρτωλός και μέσα στον κόσμο που ζει, γλιστράει και μάχεται περισσότερο με την αμαρτία. Το άλλο, ότι ο Χριστός, ο Λόγος του Θεού, το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος, ο Χριστός, ο εσταυρωμένος που αναστήθηκε και τον ψιάφισε ο Θωμάς, είναι ο μοναδικός σωτήρας. Δύο άκρες του δρόμου που οδηγούν στον ουρανό. Η μία, σαν αρχή, είναι να αισθανθείς και να αναγνωρίσεις ότι είσαι μια μαύρη χάντρα, αμαρτωλός. Η άλλη, το τέρμα, να αποδεχθείς ότι ο Χριστός καταδέχτηκε να πάρει δούλο μορφή, τη μορφή τη δική σου, και να σε σώσει. Να σώσει εσένα προσωπικά. Μία ήταν, είναι και θα είναι η οδός. Δεν υπάρχει γειτονική ή παράλληλη. Εγώ είμαι η οδός, η αλήθεια και η ζωή. Ουδής έρχεται προς τον Πατέρα η ημίδιε μου. Από το Α όσο με το Ω, το έργο της σωτηρίας είναι έργο του Σωτήρα Χριστού. Αυτός μπαίνει στις καρδιές με τον Παράκλητο, το Άγιο Πνεύμα, και φέρει συναίσθηση της αμαρτωλότητας και διάθεση για μετάνοια.
δίχως ποτέ, μα ποτέ να εκβιάζει τη θέληση κανενός. Τέκνον, ο επιθυμείς δύνασε να έχεις. Προσέτει και αυτό το επιβάλλον μέρος της ουσίας. 10 χρόνια. Αχ, 10 ολόκληρα χρόνια. Δάσκαλος εκεί στο Λυθί, στο γραφικό λιμανάκι. Ήλιος και θάλασσα γαλάζια. Ψαρόβαρκες και τρεχαντήρια. Αν κρατούσε ημερολόγιο θα μπορούσε να τυπώσει ένα πολυσέλιδο τόμο. Ήλιος και θάλασσα. Και λόγιρα μορφές. Παντού μορφές των εξορίστων στο ανήσυχο τριγύρο ρεύμα. Πόσες φορές δεν παρευρέθηκε σε μάνες που ξεψυχούσαν τα βαστάρια τους, σε άλλες που ξενυχτούσαν να τα κερδίσουν από φρικτές αρρώστιες, σε αγωνιούς που έχαναν τη σειρμαγιά και έμεναν άπραγοι εμπρός στο μέγα πρόβλημα του βιού. Κι όλα με την προσευχή, την υπομονή και την καρτερική προσδοκία έπαιρναν το καλύτερο, ξέφευγαν από την ατμόσφαιρα της απελπισίας. Ο πόνος ξεφυτρώνει παντού. Απλώνει τα προγράμματα του σε όλες τις γενιές, σε όλα τα στρώματα, σε όλες τις ηλικίες. Είναι και αυτός ένας σταθμός μέσα στο στάδιο και την κατάκτηση της σωτηρίας. Αφού ο ίδιος ο σωτήρας πέρασε το φρικτό Γολγοθά. Στους μαθητές του, στα φτωχάκια του γυαλού, στις αμάγαλες ψυχούλες του ηρωικού νησιού, ακούμπησε όσο να πει σε γη αγαθή. 10 χρόνια στη σειρά μεταλαμπάδευε μαζί με τη μάθηση και τα γράμματα της μεγάλες αλήθειες, την αγιά πίστη, τη φλόγα της Ορθοδοξίας. Στοιχείο, στο ηρωικό αυτό νησί, ξεπληρώθηκε ένας πρωταρχικός πόθος. Ήρθε η ώρα, έφτασε η ευλογημένη στιγμή, να φορέσει το ένθυμα του χαροποιού πένθους, της στρατευόμενης Αγίας Μητέρας Εκκλησίας. Ήρθε η στιγμή να ακούσει από τα χείλη του γέροντα ηγουμένου της Νέας Μονής το τι προσήλθες, αδελφέ, να σφιχτεί με το σωστήρα και να απαντήσει εκείνο το συντριπτικό ναι του Θεού συνεργούντος, Τίμιε Πάτερ. Σε τούτη την αλυσμόνητη ιερή Νέα Μονή της Χίου, ακριβώς φθινόπωρο στα 1876, έγινε η κουρά του σε μοναχό. Τώρα πια δεν ήταν ο λαϊκός δάσκαλος, ο κ. Αναστάσης Κεφαλάς. Ήταν ο αδελφός Λάζαρος. Εκείνες τις ώρες, εκείνες τις στιγμές, ένιωσε ολάκερο τον εαυτό του να βυθίζεται σε ένα πέλαγος αγωνίας, με κυματισμό την ευθύνη. Η καρδιά του γοργοχτυπούσε. Γνώριζε κάτι που δεν πολύ κάτυχε. Δεν το πολύ άγγιζε ο πολύς λαός. Ο κόσμος. Έχουμε την τιμή και νιώθουμε πολύ ευλογημένοι και χαρούμενοι που έχουμε κοντά μας ως κύριο ομιλήτρια την αγαπημένη μας οσιολογιότατη γερόντισσα Φιλοθέη της Ιεράς Μονής Παναγίας Βρύουλων για να μας μιλήσει για το έργο και το λόγο του Αγίου Νεκταρίου. Το μοναστήρι της Ιεράς Μονής Παναγίας Βρύουλων βρίσκεται στον Οροπό, 40 χιλιόμετρα βόρεια της Αθήνας, σε μια φανταστική καταπράσινη πλαγιά. Είναι διακόνημα του Μικρασιάτη ιερέα Γαβριήλ Τσάφου, ο οποίος κοιμήθηκε το 2018. Ανήκει στην Αρχιεπισκοπή Αθηνών, μέτρα ένα μικρό μοναστήρι στην πλατεία Αμερικής, δίπλα από το εκκλησάκι του Αγίου Ανδρέα, όπου μαρτύρησε η Αγία Φιλοθέη. Το μοναστήρι στον Οροπό είναι πολύ κοντά με την Ιερά Μονή του Αγίου Πορφυρίου Μεταμορφώσεως του Σωτήρος στο Μήλεση. Η γερόντισσα Φιλοθέη έφτασε σήμερα, ειδικά για την εκδήλωση, μαζί με τη μοναχή Πρωτόκλητη. Της ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας. Η γερόντισσα Φιλοθέη, μέσα από την ομιλία της,
θα μας βοηθήσει να γνωρίσουμε περισσότερο τον Άγιο Νεκτάριο ως πατέρα και ως δάσκαλο, να τον βάλουμε στη ζωή μας και στην καρδιά μας. Να γίνει ένας δικός μας άνθρωπος που θα μας στηρίζει, να μας φωτίζει στα δύσκολα και θα χαίρεται με τις επιτυχίες και τις χαρές μας. Η Γερόντισσα Φιλοθέα είναι πρικισμένη με το χάρισμα να μεταδίδει τις σκέψεις της με απλό, ταπεινό και εύκολο τρόπο. Όταν ακούς τις ομιλίες της, χαίρεσαι, ωφελείσαι και ξεκουράζεσαι. Ο λόγος της, λόγος Χριστού, διεισδύει στις ψυχές, τις ωφελεί, τις παρηγορεί και τις εμπνέει. Με τις ομιλίες της ενισχύει τις πληγωμένες και ταλαιπωρημένες καρδιές των σύγχρονων ανθρώπων. Ο λόγος και το βήμα τώρα ανήκουν σε εσάς, Γερόντισσα Φιλοθέα.